Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισσες, δεν σας κρύβω ότι έχω την αίσθηση ότι πολλοί σε αυτή την αίθουσα δεν αντιλαμβάνονται την κρισιμότητα των στιγμών, αυτής της χώρας των τελευταίων 50 ετών. Και δυστυχώς, πρώτα και κύρια, δεν το αντιλαμβάνεται το πολιτικό σύστημα, το οποίο είναι κατώτερο των περιστάσεων. Και είναι κατώτερο των περιστάσεων όταν σκιωμαχεί εγωιστικά, υπερασπίζεται αλότρια συμφέροντα, προσωπικές επιδιώξεις, ονειρεύεται επαναστάσεις της κουκούλας και κυρίως προτείνει πολιτικό μοντέλο που μετά από 78 ολόκληρα χρόνια διακυβέρνησης κατέρευσε σαν χάρτινος πύργος. Είναι κατώτερο των περιστάσεων γιατί επιτρέπει την ύπαρξη μηντιακής δικτατορίας, όπου χρυσοπληρωμένοι πιστοί υπηρέτες των τραπεζιτών, μεγαλοεργολάβων, μεγαλοεπιχειρηματιών με έλλειψη εθνικής συνείδησης εμφανίζονται καθημερινά ανέσχυντα ως προστάτες των συμφερόντων του ελληνικού λαού. Και είναι κατώτερο των περιστάσεων όταν επιτρέπει στο όνομα της δίθεν δημοκρατίας να μην αναφέρονται πουθενά οι απόψεις και οι προτάσεις που κάνουν καθημερινά από αυτό το βήμα οι εκπρόσωποι του ελληνικού λαού, αλλά μόνο οι δηλώσεις στο περιστήλιο και στα στούντια ολίγων εκλεκτών τους, γιατί έτσι συμφέρει τα αφεντικά τους ντόπια και ξένα. Την 27η Οκτωβρίου, μετά από μια πορεία 2 ετών και προσπάθεια Γολγοθά των μελών της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ και τεράστιων θυσιών του ελληνικού λαού για τη νέα δανειακή σύμβαση, ξεσηκώθηκε κουρνιαχτός αντιδράσεων για δήθεν κατάρρευση της χώρας. Εκείνη ακριβώς την ώρα συμφέροντα οικονομικά, τραπεζικά και μηντιακά σε αγαστή συνεργασία και επιχειρηματική αλληλεξάρτηση πυροδοτούν την ανομαλία με πρόσχημα τις εκλογές. Οι εκλογές, έτσι όπως παρουσιάζονται σήμερα, σημαίνουν τη διαιώνιση της κρίσης. Φέρνουν μαζί τους τον ξύλινο λόγο, τη συσκότηση των προβλημάτων από πολιτικάντικα και επικοινωνιακά τερτύπια, την ανεύθυνη, ακατάσχετη και ασυνεπή λογοδιάρεια, την ενίσχυση της βαθιάς ηθικής και πολιτικής υποκρισίας των 2 μέτρων και 2 σταθμών, του ανεύθυνου όχι, είτε μέσα από την προβολή της ψεύτικης επαναδιαπραγμάτευσης, είτε μέσα από την αποθέωση των δήθεν αμεσοδημοκρατικών ή αυθόρμητων κινητοποιήσεων και happening που βαθαίνουν το πρόβλημα. Ότι τα συγκεκριμένα συμφέροντα ανήσυχα μπροστά στο γεγονός της συμμετοχής τους στις θυσίες του ελληνικού λαού μέσω της σημαντικής ελάφρυνσης του βάρους του δημόσιου χρέους προωθούν την εκλογοδιάρεια, και αυτό βέβαια δεν εκπλήσει. Λυπεί βαθιά όμως το γεγονός ότι εξ αντικειμένου στοιχίζονται πίσω από αυτό το αίτημα όλες οι πολιτικές δυνάμεις της αντιπολίτευσης, αποδεικνύοντας έμπρακτα τη βούλησή τους να μην αλλάξει τίποτα από αυτά που έφερε τη χώρα ως εδώ. Σήμερα, ύστερα από 2 χρόνια σκληρών προσπαθειών της κυβέρνησης, αν θέλετε όχι όλων των μελών της, και κυρίως του Πρωθυπουργού, του Γιώργου του Παπανδρέου, να δημιουργήσει μια χώρα χωρίς κλέφτες, χωρίς απατεώνες, χωρίς μιζαδόρους, χωρίς εκβιαστές, χωρίς δοσύλλογους και κυρίως χωρίς ανέργους και πεινασμένους, έρχονται τα συγκεκριμένα συμφέροντα
να οδηγήσουν τη χώρα στον κρεμό. Γιατί αντιλαμβάνονται ότι έφτασε και η δικιά τους ώρα να προσφέρουν τον οβολό των 100 εκατομμυρίων ευρώ. Τέλος, όσον αφορά το σημερινό διακύβευμα, δηλώνω ότι δίνω ψήφο εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση και κυρίως ψήφο στήριξης στον Πρωθυπουργό, τον Γιώργο Παπανδρέου, γιατί αυτή την εντολή έχω πάρει από τα μέλη, τους φίλους, τους ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ στον ακριτικό νομό του νομού Πέλλας. Αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι θα δώσω ψήφο εμπιστοσύνης, και το δηλώνω από σήμερα, σε οποιοδήποτε κυβερνητικό μόρφωμα προκύψει μελλοντικά. Πιθανόν βέβαια τότε να μην έχει νόημα η ψήφος μου, μιας και θα έχουν αθροιστεί αρκετές άλλοι. Από οικουμενικές κυβερνήσεις ή κυβερνήσεις ομοψυχίας, συναγερμού ή μεταβατικές, έχει ιστορική εμπειρία ο ελληνικός λαός και μάλιστα τραυματική εμπειρία. Φαντάζομαι το θυμούνται οι παλαιότεροι εξ ημών. Ευκαιρία, χωρίς να το εύχομαι, να το νιώσουν και οι σημερινοί νέοι, για να καταλάβουν τι σημαίνουν κυβερνήσεις ομοψυχίας ή οικουμενικές. Κλείνω λέγοντας, απευθύνομαι σε όλους τους συντρόφους μου, στα μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας. Τους καλώ να αντιληφθούν ότι η πολιτική ανομαλία και η παρεμπόδιση των δημοκρατικών διαδικασιών έχει υπάρξει στο παρελθόν πρόξενο συμφορών, όχι μόνο στο οικονομικό επίπεδο, αλλά και σε εκείνο της κοινωνικής ειρήνης και της πολιτικής ελευθερίας. Όσοι προσπαθούν να διατηρήσουν τα κάστρα τους απόρθητα, τα κάστρα των οικονομικών συμφερόντων, να ξέρουν ότι η κοινωνία σύντομα θα τους προσπεράσει αδιάφορη. Ας αναλογιστούμε όλοι τον κρισιμότητα των στιγμών. Εύχομαι η πατρίδα μου, η χώρα μου, να φτάσει όσο το δυνατόν συντομότερα να αποδεσμευτεί από αυτό το βραχνά του δημόσιου χρέους, του δημοσιονομικού προβλήματος, και να οδηγηθεί σε μια ουσιαστική αναπτυξιακή πορεία, μια πορεία για τον μέλλον των παιδιών μας, των παιδιών όλου του ελληνικού λαού. Σας ευχαριστώ. Το λόγο